για το κυρίως θέμα. Πάντα θα μιλάμε γι' αυτό. Ladies. Ο Θεός μου είναι ladies. Με την παντόφλα ρε μαλάκα θα σε κομμανάω. Ναι, ο Θεός μου είναι ladies. Χάλια ο καιρός και εγώ περνάω γαμάτα. Τι λες μαλάκα να πεθάνω εκεί μες στα όπλα. Από έφραγμα στο κακοτζάμ. Να με κοιτάνε αυτά. Η σούπερ μάμη από πάνω μου λέει. Η σούπερ μάμη εκείνη με την τουρα τη βάλω στα κλειδιά μου. Το πανθυράκι να με κοιτάει κάπως έτσι από πάνω. Και η δασκάλα μου, σεξ δασκάλα μου και Αμερικάνα για σταμάτητη να είναι από πάνω μου και να μου λένε τι καλά. Μια χαρά να σου λέω κορίτσια παιδιά πεθαίνω να πούμε. Άσε ρε μαλάκα. Και γεράκος με πάρξω θα με βγει τα κλείψω κοκαλάκι κορίτσια. Θα με γλυκούλη σας τυπώσει και μετά πολύ smooth. Και θα λέω πάλι τα δικά μου. Το σημείο των γυναικών κρύβεται στα αυτιά του οι λέξεις δεν θα ακούσουν. Μου είπε άλλος να πω για γυναίκες. Άμα πω για γυναίκες θα φύγουμε έργο. Έχω που θέλουμε πολλά κινητά και πολλές ώρες να λέμε. Θα τελειώσω τα κινητά και εγώ παραλέω να με. Λέει της, τι λέτε μαλάκα εγώ την ψυχολόγο μου είχα γκόμενα και στα πτυχία της. Μια γιατρός από εδώ πάνε ήθελα να κρατήσει το παιδί μου και εγώ κρυβόμουν να πούμε λέγα χάρπερ. Τι λες μαλάκα είχα εξαφανιστεί. Τι, η Γερμανίδα μου που μείνε τόσα χρόνια στη ζωή μου ήθελε μου λέει. Θα κάνουμε παιδιά οικογένεια. Στη φάση δικιά μου βλέπει τον κατάριο πατέρα και σύντροφο. Σε πολύ ερωτευμένη, κάτσε λίγο ακόμα. Η γυναίκα σε χωρίζει για αυτό που σε ερωτεύτηκε. Αστάθεια η γυναίκα είναι το όνομά σου. Η γυναίκα στον έρωτα και στο μίσος είναι πιο βάρβαρη. Ναι, ρε, δεν το λέω εγώ. Σέξπιρ, αστάθεια η γυναίκα το όνομά σου. Έχουν 7.000 σκέψεις και εμείς έχουμε 3. Ναι, ρε, μαλάκα τότε πώς γίνεται. Η γυναίκα σε χωρίζει για αυτό που σε ερωτεύτηκε. Κομμάτια. Άμα είσαι δουλευταρά σου πει όλη μέρα δουλεύει. Δεν μου κάνει. Άμα ταξιδεύει με το μου είπε ταξιδεύαμε πολύ. Δεν μπορώ, κουράστηκα. Ναι, άμα είσαι παντρεμένο και δεν την κάνει φώτα με την μπιτσουκλέτα σου, θα σου πει δεν μπορώ. Θέλω να αποκατασταθώ εγώ. Ναι, τι, άμα σου βγάζει όλη μέρα και με είχε ερωτηθεί γι' αυτό. Και μετά γιατί εμένα το παρκέ μου μυρίζει αγριό κέρα σε κορίτσια. Όλη μέρα φουγκάζει, μ' αρέσει. Μένω στο σπίτι μου και κάνουν wow. Και σε κάποιους άλλους μπαίνουν και κάνουν oh. Ναι, τι, ξύριζες τα πλακάκια τα δικά μου, ρε μαλάκα. Σοβαρά μιλάς. Γουστάρω. Σήκω στα ποδαράκια σου μωρό μου να του φουγκαρίσω. Όλη μέρα φουγκαρίζεις μου λένε μαλάκα. Και θα πάω παρατήσεις γι' αυτό. Έφυγε όχι γι' αυτό μου λέει. Γιατί είσαι διάολο. Μου φάγες τη ψυχή, μου φάγες τη ζωή. Μου φάγες και τα λεφτά. Ναι, ρε, μου λέει ο άλλος, είμαι το άλλο μισό, μου λένε 30 γυναίκες και 50. Κάτσε, ρε, πήγαινε ρωτά αυτή που του πουλάγα τα πράγματα να φύγω σκάτω. Στέλλα, τη χαιρετάω, ρε. Είχε έρθει με ένα φορτηγό τεράστιο και είχα μια τηλεόραση που μπορεί και πήγα κάψε. Πάρει τηλεόραση, δεν έχω τα άλλα. Θα τα φέρω μετά το ταξίδι. Εντάξει, πού φεύγω μετά που πούλησα τα πράγματα, ρε. Οι άλλοι πληγόμασταν, πέσαμε στο κανάλι και εγώ έπαιρνα βιταμίνη D, αραχτό και έκανε να σωθεί ένα μωρό μου, δεν καταφέρουμε. Αρχίδια πληγόμασταν, πήγαινα για βάρη, κατάλαβα, θα μα σώσανε. Οπότε τη πουτάνα, ladies, ρε μαλάκα, σε χωρίζει αυτό που σε ρευτέθηκε. Οι γυναίκες και οι άντρες είναι σαν τα τρένα. Σιγάρα, μαλάκα, μα περάσει αυτό το επόμενο να πούμε. Να σας το πω ο κράτης πίνει το κρασί του, να μην μεθάτε στον έρωτα και θα σας πάει πολύ μπροστά. Το πάνω χέρι σε μια σχέση, το κι αυτό που με ενδιαφέρει, γι' αυτό και λιγότερο για αυτή τη σχέση. Λιγότερο για αυτή τη σχέση. Να μην φύγω, να μην το κάνουμε. Χρυσαφέλια μου, σε χαιρετάω. Μαγισούλα μου, δεν περιμένω, θριωδεμένο. Welcome to the jungle. Welcome to the jungle. Ό,τι να είναι, ό,τι να είναι, μαλακα γενικές, ladies, θα με πάρει στο γεράκος και θα κάνω και τα λαμπόγκο. Θα παίρνω 5, θα βάζω μια στο ένα χέρι, μια στο άλλο, μια στο άλλο πόδι, μια στο άλλο και θα με αφήνω και θα κάνω βόλτα με την μπουτσικλέρα την μεσαία μόνο. Και μετά τις άλλες, θα αλλάζουν. Ladies, θα με γεράκος, θα με αφήνω να κλείψω κοκαλάκι. Σας αγαπώ όλες. Πολλαπλασιάστε με ένα χάρημα με όλες. Όταν φτιάχνουν τη διάθεσή τους, μαλάκα φτιάχνουν τη δικιά μου. Όταν μου γελάνε και με κοιτάνε σαν γατάκια. Κορίτσια, έρχομαι.